Αρκετοί είναι αυτοί που πιστεύουν ότι οι κετογονικές και κρεατοφαγικές διατροφές είναι πολύ ακριβές και προνόμιο των λίγων. Αλλά είναι όντως έτσι? Πολλοί είναι αυτοί που θέλουν να ξεκινήσουν μια τέτοια διατροφή ή την έχουν ήδη ξεκινήσει και έχουν πιστεί για τα ωφέλη της, αλλά υποστηρίζουν ότι είναι δυσβάσταχτη για την τσέπη τους. Ας δούμε όμως κάποια facts. Πράγματι, τα όσπρια κοστίζουν από 2 μέχρι 4 ευρώ το κιλό, τα περισσότερα λαχανικά κοστίζουν από μισό ευρώ μέχρι 4 ευρώ το κιλό, το ρύζι, τα ζυμαρικά, το αλεύρι και η ζάχαρη περίπου 1 με 2 ευρώ το κιλό. Μπορείς να φτιάξεις ένα γεύμα π.χ. ζυμαρικά με σάλτσα λαχανικών και να σου στοιχήσει κάτω από 2 ευρώ ή ένα πιάτο φακές με 1 ευρώ το πολύ. Από την άλλη, το πιο φθηνό κρέας και ψάρι κοστίζουν συνήθως από 3 ευρώ το κιλό, ενώ πολλά είδη ξεπερνούν τα 10 και τα 15 ευρώ το κιλό. Για να μην αναφέρουμε και κάποιες κοπές που ξεπερνούν τα 20 ακόμα και τα 30 ευρώ. Η κέτο και η carnivore όμως δεν είναι ακριβές διατροφές και παρόλο που στηρίζονται στη ζωική πρωτεΐνη, μπορείτε να κάνετε πολύ οικονομικές επιλογές. Ξεκινάω την επιχειρηματολογία μου με την προσωπική μου εμπειρία. Τα τελευταία 2-3 χρόνια απέκτησα μια καλή συνήθεια να σημειώνω τα έξοδα του νοικοκυριού και μάλιστα αναλυτικά σε κατηγορίες. Πρώτο 1,5 χρόνο έκανα συμβατική διατροφή και το μηνιαίο κόστος διατροφής της τριμελούς οικογένειάς μου ήταν περίπου 500 με 600 ευρώ το μήνα μόνο για διατροφή. Αυτό περιλάμβανε σούπερ μάρκετ, κρεοπωλεία, οποροπωλεία και delivery. Δεν υπολογίζω το κόστος εξόδου σε ταβέρνες ή εστιατόρια. Μιλάω μόνο για το καθημερινό φαγητό. Τον τελευταίο χρόνο που κάνω αυτή τη διατροφή, αλλά τα παιδιά μου συνεχίζουν τη συμβατική διατροφή με τη διαφορά ότι τρώνε κάθε μέρα ζωικές τροφές όπως εγώ, αλλά με την προσθήκη υδατάνθρακα, το μηνιαίο κόστος διατροφής μειώθηκε σε 400 ευρώ το μήνα το πολύ. Αυτό το κόστος περιλαμβάνει αγορά τροφίμων από το σούπερ μάρκετ, τα ακρεοπωλεία και το οποροπωλείο. Το κόστος delivery έχει σχεδόν εκμηδενιστεί. Δεν κάνουμε πλέον delivery. Δεν το έχουμε ανάγκη. Δεν το αποζητούμε. Γιατί λοιπόν δεν αποζητούμε το delivery? Γιατί όταν τρως καθημερινά πρωτεΐνη, λιπαρή πρωτεΐνη, μπριζολάρες, μπιφτέκια, με το ζωικό τους λίπος, όχι άνοστο στήθος κοτόπουλο, τα οποία σε χορταίνουν και σε ικανοποιούν, όχι μόνο γευστικά αλλά και θρεπτικά, δεν έχεις ανάγκη να παραγγείλεις ούτε σουβλάκια, ούτε πίτσες, ούτε μακαρονάδες, ούτε κινέζικα κλπ. Οι ζωικές τροφές κάνουν καλύτερο κορεσμό και δεν προκαλούν εθισμό όπως ο υδατάνθρακας. Μπορείς να τρως 1 με 2 γεύματα την ημέρα μόνο και να νιώθεις υπερπλήρης. Όταν καταναλώνεις τροφές φτωχές σε πρωτεΐνη και λίπος, αλλά πλούσιες σε υδατάνθρακα, έχεις διαρκή πείνα. Κάνεις πολύ τακτικά γεύματα, έχεις την τάση να κάνεις υπερφαγικά επεισόδια και είσαι φοβερά επιρρεπής στο delivery. Επίσης, ένα κοινό μυστικό μεταξύ των ανθρώπων που κάνουν keto ή carnivore διατροφή είναι τα αυγά. Τα αυγά είναι συνήθως πάμφθηνα. Ξεκινούν από 20 cents το ένα και με 1 ευρώ, δηλαδή 3 με 5 βραστά αυγά, μπορείς να χορτάσεις για 8 τουλάχιστον ώρες. Φάει μια φθηνή μπάρα δημητριακών ή 1-2 τοστάκια και σε 2 ώρες θα έχεις ξαναπεινάσει ή πολύ πιθανό να μην έχεις χορτάσει καν. Άρα λοιπόν αυτές οι διατροφές συχνά οδηγούν σε βελτιωμένο κορεσμό χάρη στις πρωτεΐνες και τα λιπαρά. Αυτό σημαίνει λιγότερη συχνότητα γευμάτων, μικρότερη ποσότητα φαγητού ανά γεύμα, άρα και χαμηλότερο συνολικό κόστος. Εδώ να σημειώσω ότι οι ζωικές τροφές έχουν άριστη απορρόφηση από τον οργανισμό, πράγμα που αποδεικνύεται από τις ελάχιστες κενώσεις στην τουαλέτα. Ενώ ο υδατάνθρακας προκαλεί πολλές κενώσεις, γιατί ο οργανισμός δεν έχει πολλά θρεπτικά συστατικά να απορροφήσει και έτσι τα αποβάλλει σε μεγάλο ποσοστό. Αν αυτό δεν είναι κατασπατάληση χρημάτων, τότε τι είναι? Ένα άλλο σημαντικό επιχείρημα είναι ότι η κετογονική και η καρνιβορική διατροφή επικεντρώνονται σε τρόφιμα όπως το κρέας, τα ψάρια, τα αυγά, τα λαχανικά χαμηλών υδατανθράκων. Αυτά τα τρόφιμα δεν απαιτούν εξεζητημένες ή ακριβές επεξεργασίες ή περίπλοκα μαγειρέματα και είναι συχνά οικονομικότερα αν αγοραστούν σε μεγάλες ποσότητες ή από τοπικούς παραγωγούς. Δεν χρειάζεται να μαγειρέψω πλέον περίπλοκα φαγητά. Γιουβέτσι, μουσακά, παστίτσιο, ψήνω το κρεατάκι μου, το ψαράκι μου, τα αυγά μου σε λιγότερο από 5 λεπτά συνήθως. Τα πιο περίπλοκα φαγητά που φτιάχνω μερικές φορές είναι τα τύπου φρικασέ, αυγολέμονο, ακόμα και αυτά δεν απαιτούν ιδιαίτερη επεξεργασία. Παράλληλα, οι επεξεργασμένες τροφές και τα σνακ μπορεί να είναι σημαντικά ακριβότερα συγκριτικά με βασικά φρέσκα τρόφιμα. Η αποφυγή τους μπορεί να μειώσει το συνολικό κόστος.
Οι επεξεργασμένες τροφές είναι άπειρες, αρκεί να κάνεις μια βόλτα στο σούπερ μάρκετ. Οι περισσότερες συσκευασμένες τροφές δεν φτάνει μόνο που είναι πανάκριβες. Από φθηνές πρώτες ύλες, όπως η ζάχαρη και το αλεύρι, είναι κυριολεκτικά σκουπίδια. Επίσης, στηρίζοντας τη λογική της μη σπατάλης, η ζομή, τα κόκαλα, τα εντόστια και γενικά τα περισσεύματα από κρέας λαχανικά μπορούν να αξιοποιηθούν για σούπες ή και για άλλα γεύματα. Θέλω όμως να σας δώσω και 2 παραδείγματα από 2 πρόσφατα γεύματα που έκανα. Το ένα ήταν στο σπίτι το μεσημέρι και το άλλο ήταν κολατσιό στη δουλειά. Αυτό λοιπόν είναι ένα γεύμα που περιλαμβάνει ένα πιάτο σούπα από πόδι μοσχαρίσιο και ένα πιάτο εντόστια κοτόπουλου. Αυτό λοιπόν που βλέπετε με έσκασε, με χόρτασε και κόστησε κάτω από 2 ευρώ. Το άλλο γεύμα ήταν κολατσιό στη δουλειά, ένα ταπεράκι με 4 αυγά βραστά, αλάτι, βούτυρο και δεν χρειάστηκε να ξοδέψω πάνω από 1,5 ευρώ. Αυτό το γεύμα λοιπόν ήταν αρκετό για να με κρατήσει 8 ολόκληρες ώρες χωρίς να χρειαστεί να κάνω delivery και να παραγγείλω τίποτα. Στην αγορά βρίσκεις πάμφθηνα εντόστια κοτόπουλο. Προσωπικά τα αγοράζω με 2 ευρώ το κιλό. Μοσχαρίσιο πόδι με 4 ευρώ το κιλό που μου δίνει 7 πιάτα ζωμού, δηλαδή ένα πιάτο ζωμού την ημέρα, άρα με καλύπτει για μία ολόκληρη εβδομάδα. Στήθος πρόβατου παϊδάκια με 3-4 ευρώ το κιλό και ό,τι λίπος περισσεύει στη γάστρα το σουρώνω και το αποθηκεύω για άλλα μαγειρέματα χωρίς να χρειαστεί να αγοράσω έξτρα βούτυρο. Χοιρινό με 5 ευρώ το κιλό, κοτόπουλο με 3 ευρώ το κιλό, τα κόκαλα του οποίου μπορείς να τα αξιοποιήσεις και να τα κάνεις σούπα, ακόμα και την πέτσα τραγανά chips. Μικρά φθηνά ψαράκια, όπως σαρδέλα και γάβρο, που είναι και πιο θρεπτικά από άλλα πανάκριβα ψάρια, μύδια ψύχα κατεψυγμένα, όλα αυτά τα βρίσκω με 5-6 ευρώ το κιλό. Για τους πιο τολμηρούς έχω βρει κεφαλάκι αρνιού με μισό ευρώ το κιλό, λαιμό πρόβιο με 2,5 ευρώ το κιλό, καρδιά μοσχαρίσια με 5 ευρώ το κιλό. Αλλά ακόμα και αν έχεις λίγες παραξενιές και δεν έχεις συνηθίσει να αξιοποιείς όλο το ζώο για Παρασκευές, μόνο με αυγά, ψάρια, κοτόπουλο, πρόβατο και χοιρινό μπορείς να ανταπεξέλθεις ακόμα και αν τα οικονομικά σου είναι πενιχρά. Αν ακόμα δεν σε έχω πείσει, άκου και το τελευταίο μου επιχείρημα, μακροπρόθεσμη εξοικονόμηση. Τι σημαίνει αυτό? Μειωμένο κόστος σε φάρμακα και θεραπείες, καθώς τέτοιες διατροφές μπορούν να οδηγήσουν σε πολύ καλύτερη υγεία. Εγώ προσωπικά τον τελευταίο χρόνο δεν έχει χρειαστεί να πάρω ούτε ντεπών, ούτε αντιφλεγμονώδη γιατί δεν πονάω και δεν με πιάνει η μέση μου όπως παλιά που πάθαινα λουμπάγκο κάθε λίγο και λιγάκι. Δεν έχω πονοκέφαλο, δεν αγοράζω αλιφές και λοσιόν για την ψωρίαση γιατί είναι σε ύφεση και εξαιτίας της σύγχρονης διατροφής έχουμε όλοι αρρωστήσει και τα ακουμπάμε σε φάρμακα και γιατρούς. Οι επισκέψεις στο γιατρό θα μειωθούν δραματικά αν επιλέξεις να γίνεις εσύ ο γιατρός του εαυτού σου. Και αυτό θα το πετύχεις μόνο με την αλλαγή διατροφής, η οποία είναι φάρμακο, όχι όμως όπως αυτά που σου συνταγογραφούν οι γιατροί για να καταστήλουν το σύμπτωμα ή να σκεπάσουν το πραγματικό πρόβλημα. Η διατροφή είναι φάρμακο για θεραπεία, για να διορθώσεις την αιτία και να μην αποκτήσεις στο μέλλον νέα προβλήματα υγείας. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε like, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου. Θέλω να ευχαριστήσω για όσους μείναν μέχρι το τέλος του βίντεο και θα τα πούμε σε ένα επόμενο. Ελπίζω να σας άρεσε.